Γιώργος Χαραλαμπίδης, Athens Throwdown 26, κατηγορία 50+, Joint Revolution. Ωραία. Πώς το βάζεις στη λειτουργία πτήσης τώρα? Ωραία, τέλειο. Πάμε τα τέτοια. Και βγάλω το μία. Βάλω το στο τέτοιο, αυτό πατάω. Πίσω. Ναι. Ωραία. Θα Θα δείξουμε τα κιλά τώρα. 22,5. 10. 75 θα πούμε. 15. 15 έχεις μετά tape. Θα βρούμε από μέσα. Καραμπίνι. Πες λίγο τον Γκρέγκο. Βασικά όχι, άσε, θα το βάλω εγώ. Στο τελευταίο σιρτάρι πες το να φέρει λίγο ένα tape για να βάλουμε μετά με τον Γιώργο. Ορθή. Μπορείς να φέρεις από το τελευταίο σιρτάρι ένα tape για να το βάλουμε μετά. Πατάω. Σε 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Μη βιάζεσαι. Πάμε. Δυνατά, Τζόρτζ. Ωραία, εύκολο πολύ, ρε. Πάμε. Ωραίο. Τέλειο. 1. Άλλα 2. Ωραίο. 2, άλλο 1. Μπράβο, ρε, μπράβο. Πλάτη, πλάτη και μπες. Μπρόξε και μπες. Μπράβο, ρε, Ζόρζο. Παριλάξ. Δεν θα πούμε άλλο. Ωραία. Δείχνω και αυτά τα κιλά. Όρθι λίγο την ταινία μόνο. Δεν φαίνεται εδώ, ρε. 25. Το τέτοιο πάρτε μόνο, το μέτρο, για να το βάλουμε. Δεν φαίνεται 20, ρε μαλάκα. Α, κομπλέ. Ωραία. Σε 1,5 μέτρο. Από εδώ. Εκεί, ναι. Έχεις σε 4 λεπτά είσαι. Από το κοπηλατικό. Από εδώ, ρε μαλάκα, από τον άξονα, εντάξει. Εδώ είναι. Από 1,5 πλάσι. 0. Κομπλέ. Τι κάναμε τώρα, ρε μαλάκα? Κράτος, τι τ' άφησες? Το ξέρω, δεν τ' άφησες, δεν το έδωσες. Όχι, δεν το έδωσες. Κομπλέ, εντάξει. Έχεις 2-3 λεπτά έχεις ακόμα. Άραξε. Καλά, δεν είναι εύκολο. Πολύ, ρε, γιατί έβαλες παραπάνω? Εγώ μέχρι περσμένη εβδομάδα δεν το είχα το 75. Δεν είναι πέντε. Πολύ καλά. Ναι. 75 καλά είναι, πολύ, ρε μαλάκα. Ψηλά θα είσαι. Γιατί πόσο πήγαν οι άλλοι, ρε? Λέω το τρανό πήγε 87,5, ναι. Άντε, ρε. Που πέρυσι στο θράσιο τον πέρασε. Άντε, ρε. Αυτός δεν είναι μαλάκα κάθε μέρα στο flyover. Έχω φάει βροχή σήμερα. Σε 2,20. Κουπί πόσο θα τραβάς, ρε? 1.300, 1.200. Κουπί 1.200. Εδώ μπορείς να κερδίσεις πολύ. 30 κιλά είναι στα θράστα, μια χαρά. Σε 2 λεπτά. Αυτός ο Μισαουράλντε ανέβασε 152,5. Να είμαι... Σε ένα... Να είσαι όρθιος. Όχι, ρε, κάτσε, ρε. Τι όρθιος? Θα το καταλάβει, θα το δει. Σε 1,5 λεπτό. Ναι, εγώ θα μηδενίσω. Σε 1,20. Ένα 15. Πρώτος ανέβασε 100, άλλο 50.
Σε ένα λεπτό. Σε 55. Σαράντα. 35. 30. 20. Σε 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Φύγαμε. Ωραία, ωραία. Πάμε. Ένα. 2. 3. 4. 5. 6. Ωραία. Ρυθμό 7. Ωραία. 8. Μπράβο. 9. 10. Άνετος. 11. 12. Μπράβο, Τζόρτζ. 13. 14. 15, άλλα 6. 16, άλλα 5. 17, ωραίο. 18, άλλα 3, το έχεις. 19, άλλα 2. 20, άλλο 1. 21, έφυγες. Πάμε. Μπες, κάτσε. Κάτσε, πάμε. Τράβα. Πάμε. Όσοι. Πολύ καλά. Ωραίο. Έλα, φύγανε. Άλλες 13 είναι, πολύ καλά. Μπράβο ρε σκύλα. Στα 2.40 είσαι, πολύ καλά Τζόρτζ. Άλλες 9 θερμίδες είναι. Ωραίο. Εκεί. Ωραίο. 3 λεπτά, πολύ καλά. Μπράβο. Πάμε. Φύγαμε. Έλα. Πάμε. 3-10. Πολύ καλά. 1. Ωραίο. 2. Πόδια. 3. Ρυθμό θέλει. Ρυθμό αυτό. 4. Μπράβο. Υπομονή. 5. 6. 7. Μπράβο. 8. Μπράβο. 9. Μπράβο ρε σκύλε. Μπράβο. 10. Τζόρτζ. Άλλο 8. Πάμε.
11, άλλα 7. Μπράβο, αντέχεις, αντέχεις. 12, ωραία. Πάμε. Άλλα 6. 13. Ωραίο. 14, άλλα 4. Υπομονή. 15, άλλα 3. 16, μπράβο, άλλα 2. 17, τελευταίο. Πάμε. Στα 15 τώρα, έλα. Υπομονή. Υπομονή, πολύ καλά πας, πολύ καλά. Πάμε, κάτσε. Κάτσε, φύγαμε. Φύγαμε. Πάμε. Έλα, έλα, έλα. Ένα κουράγιο. 4-20 σε Τζόρτζ. Πάμε. Πολύ καλά. Εκεί, κράτα το 1200. Πολύ καλά πας. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Μπράβο. Μπράβο. Ωραίο. Αυτό είναι. Τελείωσες. 10 θερμίδες ακόμα. Έτσι όπως το πας. Έτσι όπως το πας. Πολύ καλά. Μπράβο, μπράβο. Ωραίο. 5 λεπτά. Αυτό είναι το 15. Να βγει μετά είναι κάτι φόρα ρε. Πάμε. Τελείωσες, τελείωσες. Πολύ καλά πηγαίνεις, πολύ καλά. Πολύ καλά. Εκεί. Ωραίο. Ωραίο. Φυγές. Πάμε. Πάμε, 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 πάρα. Πάμε. Έλα. Έλα. 5-20 είσαι, πολύ καλά. Αυτό είναι τώρα. Ένα εκεί. 2. 3, ωραία. 4. 5. 6. 7. 8, μπράβο. 9. Αντέχεις. 10. 11. 12. 13, άλλα 2. Άλλο 1. 6, 10. Έλα, 12, τελείωσε τώρα. 12 είναι, 12, πάμε. 12, 9, πάμε. Αυτό είναι, Τζόρτζ. Τελείωσε, ένα κουράγιο κάνε τώρα, ένα κουράγιο. 6, 28, πάμε. Πολύ καλά, πάμε. Πάμε ρε. Έλα. Τελειώνει. Αυτό είναι, μπράβο ρε σκύλε, μπράβο ρε. Πάνε οι 3, πάνε. Πάνε οι 4. Πάνε και οι 5. 7 δερμίδες είναι, 6. Άλλες 4. Τελείωσε, 7 λεπτά. Πολύ καλά είσαι ρε. Πολύ καλά ρε σκύλε μαύρε. Πολύ καλά ρε σκύλε μαύρε. Πάμε. Έλα, τράβα, πάμε ρε. Έλα. Γρήγορα, πάρα, γρήγορα, πάμε. Έλα, 7-20, πάμε, πίεσε. Πιάσ' την αρέ. Υπομονή, έλα. 1 εκεί. 2. 3. Λίγο άτεξε. 4. Λίγο έμεινε. 5 εκεί. Άλλα 7. Πάμε. Τελειώνει. 6. Πάμε. 7. Πάμε. 8. Μπράβο. Άλλα 4. 9. Άλλα 3 είναι. Τελειώσαμε. 10. 8 λεπτά τώρα, Τζόρτζ. Έλα, 2 είναι. 2. Πάμε. 11. Τελείωσε το δύσκολο. Έλα τώρα. 9. Πάμε. Έλα. Πίεσε λίγο. Όλο αυτό είναι τώρα, Τζόρτζ. 8-15. Πάμε. Έλα. Τράβα. Πάμε. Έλα. Τελείωσέ το. Αυτό είναι. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο. Έλα, τελειώνει. 8.45. Άλλες 2. Πάμε.
Γράψει να, πάμε. Έλα, πιάσε πάρα. 8.57, έλα. 9 λεπτά. Πάμε ρε. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 20, 6, 7, άλλα 2, 8, πάμε, 9, 34, μπράβο.